Γεννήθηκα στη Ρωσία. Ήρθαμε στην Ελλάδα οικογενειακώς διότι δεν μας άρεσε το καθεστώς. Τελείως καταστραμμένη οικονομικά. Στοιχείο πήγα από το σχολείο στην εμπορική σχολή. Ο πόλεμος άρχισε το 1939 που ήμουν στην τελευταία τάξη. Οι Γερμανοί επιστράτευαν τους νέους. Και επειδή το δίδυκα να τους στρατέψουν, έφυγα για να πολεμήσω με τις συμμαχικές δυνάμεις της Μέσης Ανατολής και να βοηθήσω να ελευθερωθεί η χώρα μου. Στην αρχή στενοχωρήθηκα. Μετά όμως ήταν ικανοποιημένοι διότι θα πολεμούσαν τους Γερμανούς στο πλευρό των συμμάχων. Στην καθημερινή μου ζωή είχα φίλους. Εργαζόμουν και βοηθήσα την οικογένειά μου. Οικονομικά. Ενώ στη στρατιωτική ήταν λίγο δύσκολο, δεν γνώριζα κανέναν και προπαντός τη γλώσσα αγγλικά. Πολύ ήμουν σε Bloemfontein και Cape Town για 10 μήνες. Η εκπαίδευση ήταν περίπου 7 ώρες την ημέρα και πήρα την ειδικότητα του ασυρματιστή. Οι αποστολές στην Ευρώπη ήταν επικίνδυνες διότι οι Γερμανοί είχαν ισχυρό αντιαεροπορικό. Οι αποστολές ήταν Ιταλία, Σερβία και κρατούσαν 3-4 ώρες δύο-τρεις φορές την εβδομάδα βομβαρδίζανε γερμανικούς στόχους όπως στρατόπεδα, γέφυρες και τρένα. Η μεγαλύτερη δυσκολία σαν ασυρματιστής ήταν οι κακές καιρικές συνθήκες. Η τεχνολογία δεν ήταν τόσο καλή και γινόντουσαν πολλές παραβολές στην επικοινωνία. Ο πόλεμος επηρέασε τη ζωή μου θετικά, διότι πήρα μια ειδικότητα στην οποία εργάστηκα όταν επέστρεψα από το στρατό. Εργάστηκα στην TWA και μετά στην εταιρεία Ελλάς από τις πολλές ώρες που καθόμαστε στο αεροπλάνο στριμωγμένοι επηρεάστηκαν οι κλειδώσεις μου και υποφέρω από πόνους στη μέση. Δεν έχω μετανιώσει που πολέμησα για την πατρίδα μου, θα έκανα πάλι τα ίδια.